Καλώς ήρθατε αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, φίλοι, φίλες, όλοι και όλες εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για ένα θέμα που το είχαμε δει σε ένα βίντεο ορθογραφίας. Είναι τα ρήματα που έχουν κατάληξη ένο και όσον αφορά την ορθογραφία τους στα ελληνικά γράφονται με ΑΙ. Εκτός από τα μένο, δένο, πλένο και τα σύνθετά τους. Αυτό μπορείτε να το δείτε σε ένα παλιότερο βίντεο. Εμείς σήμερα θα δούμε πώς κάποια από αυτά τα ρήματα σχηματίζουν τον μέλλοντα και τον αόριστο. Σας ενδιαφέρει? Αν σας ενδιαφέρει, μείνετε μαζί μου για να το δούμε. Τα πρώτα και βασικά ρήματα που μαθαίνει κανείς με κατάληξη ένο στα ελληνικά, όταν αρχίζει να μαθαίνει τη γλώσσα, είναι μάλλον το καταλαβαίνω. Καταλαβαίνεις ελληνικά? Καταλαβαίνω. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Ίσως το μπαίνω, βγαίνω, ανεβαίνω, κατεβαίνω. Εμείς θα δούμε σήμερα μερικά από τα ρήματα αυτά, τα οποία στην πλειοψηφία τους, δηλαδή τα περισσότερα από αυτά, έχουν τη σημασία της αλλαγής. Κάτι αλλάζει. Τι εννοώ? Το ρήμα για παράδειγμα, παχαίνω. Παχαίνω σημαίνει γίνομαι πιο παχής. Είμαι παχής και γίνομαι πιο παχής. Είμαι αδύνατος και γίνομαι παχής. Είναι μία μεταβολή. Τρελαίνω. Τρελαίνω κάποιον. Δεν είναι τρελός και τον μετατρέπω σε τρελό. Μικραίνω κάτι. Είναι κάτι μεγάλο, δεν το θέλω μεγάλο, το κόβω. Το μικραίνω. Ή φαρδένω κάτι. Έχω ένα ρούχο που δεν μου κάνει, μου είναι στενό και το φαρδένω, το κάνω πιο φαρδί. Στον μέλλοντα και στον αόριστο αυτά τα ρήματα μπορεί να έχουν πρώτον κατάληξη ή να ή νο, με ύψιλον. Φαρδένω, φαρδινά, θα φαρδίνω. Δεν υπάρχει το χαρακτηριστικό ξ του μέλλοντα. Παχαίνω, θα παχύνω, παχυνά. Παραδείγματα. Νομίζω πως είναι καιρός να αρχίσεις δίαιτα. Πάχυνες μετά το Πάσχα. Το Πάσχα τρώμε πολύ, υπερβολικά πολύ. Άκουσα πως θα φαρδίνουν αυτόν τον δρόμο. Επιτέλους, καιρός ήταν. Η Μαρία ομόρφινε πολύ στην εγκυμοσύνη. Μάλλον θα κάνει κοριτσάκι. Το λέτε εσείς αυτό? Εμείς λέμε ότι μία γυναίκα όταν στη διάρκεια της εγκυμοσύνης ομορφαίνει, αυτό σημαίνει ότι το παιδί που θα γεννήσει θα είναι κορίτσι. Ίσως λόγω των ορμονών, δεν ξέρω. Μη φας πολύ, θα βαρύνεις και μετά δεν θα θέλεις να πάμε βόλτα. Βαραίνω με την έννοια του νιώθω βαρύς, δεν έχω διάθεση να περπατήσω. Έφαγα και θέλω να ξαπλώσω τώρα. Όμως, δεν αλλάζουν όλα αυτά τα ρήματα με τον ίδιο τρόπο. Μία άλλη ομάδα αυτών των ρημάτων σε ένο σχηματίζουν τον αόριστο και τον μέλλοντα με κατάληξη ανα ή άνω. Παράδειγμα, ζεσταίνω το φαγητό. Έχω χτεσινό φαγητό, θα φάω πάλι το ίδιο φαγητό, το βγάζω από το ψυγείο και το ζεσταίνω. Είναι κρύο, θέλω να γίνει ζεστό. Τι έκανα? Ζέστανα το φαγητό, όχι ζέστηνα, ζέστανα το φαγητό. Και
Θα βγάλω το φαγητό από το ψυγείο και θα το ζεστάνω. Τελειώνει η άνοιξη. Είμαστε στα μέσα του Μάη και ακόμη έχει κρύο. Πότε θα γλυκάνει επιτέλους ο καιρός? Γλυκός, γλυκαίνω κάτι, το κάνω πιο γλυκό. Μπορεί να είναι πιο γλυκό με την έννοια ότι στη γεύση έχει περισσότερη ζάχαρη, αλλά μπορεί να είναι και μεταφορικά πιο γλυκό. Δηλαδή κάτι που μου αρέσει πιο πολύ, που είναι πιο ευχάριστο. Λέω τι γλυκός καιρός, τι γλυκιά Ανατολή, τι γλυκό ηλιοβασίλεμα, τι γλυκό παιδί. Δεν το τρώω, απλά το βρίσκω χαριτωμένο, συμπαθητικό. Μου πάτησε το πόδι κατά λάθος και με κούτσανε. Δεν μπορώ να περπατήσω. Κουτσένω εγώ, δηλαδή δεν περπατάω αρμονικά, σέρνω ίσως το ένα μου πόδι και κουτσένω εγώ κάποιον. Τον κάνω, τον μετατρέπω σε κουτσό. Δεν μπορεί να περπατήσει. Είχε την τηλεόραση διαπασών. Τέρμα η ένταση της φωνής. Μας κούφανε όλους. Κουφαίνω κάποιον, τον μετατρέπω σε κουφό. Δεν ακούω. Νομίζω ότι με κούφανε αυτή η τηλεόραση. Είχαμε δει παλιότερα ένα βίντεο με το τραγούδι που ξεκινούσε κάπως έτσι. Πολύ με πίκρανες ζωή. Πικραίνω κάποιον. Το πικρό, όπως και το γλυκό, υποθέτω και στις δικές σας γλώσσες, εκτός από την κυριολεκτική τους έννοια, έχουν και αυτή τη μεταφορική. Όπως σας είπα για την γλυκιά άνοιξη, τον γλυκό καιρό, το γλυκό παιδί, έτσι μπορεί να έχουμε ένα πικρό φαγητό, έχουμε πικρή σοκολάτα, αλλά μπορεί να είναι πικρή εμπειρία. Έζησα κάτι που μου άφησε μία πικρή γεύση, μεταφορικά. Αυτές είναι οι δύο κύριες κατηγορίες καταλήξεων για τον αόριστο και τον μέλλοντα που έχουμε για αυτά τα ρήματα. Υπάρχουν όμως ρήματα που διαφέρουν. Παράδειγμα, χορταίνω, πεινάω, τρώω και είμαι ok. Λέω χόρτασα. Δεν λέω ούτε χόρτινα, ούτε χόρτανα, λέω χόρτασα. Αυτό το παιδί πεινάει όλη την ώρα. Δεν μπορώ να το χορτάσω με τίποτε. Τρώει. Είναι σαν τους εφήβους, ειδικά τα αγόρια. Τρώνε. Στην Ελλάδα λέμε είναι καλύτερα να το ντύνεις παρά να το ταΐζεις. Βγαίνει πιο οικονομικά. Άλλο παράδειγμα, το ρήμα προφταίνω. Έτρεξα, αλλά δεν πρόφτασα το λεωφορείο και τώρα πρέπει να πάρω ταξί, γιατί αλλιώς θα αργήσω στη δουλειά μου. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η ζωή. Αλλά και ρήματα όπως για παράδειγμα το αρρωσταίνω. Λέω αρρώστησα. Μην βγεις στη βροχή χωρίς ομπρέλα, θα βραχείς και θα αρρωστήσεις. Πρόσεχε. Αυτά είναι λιγότερα τα ρήματα. Επίσης, όπως σας είπα στην αρχή, έχουμε τα ρήματα όπως το καταλαβαίνω που είναι κατάλαβα, πηγαίνω που είναι πήγα, μπαίνω, βγαίνω, μπήκα, βγήκα, δηλαδή πολλές και διαφορετικές καταλήξεις. Ελπίζω να μην είναι υπερβολικά δύσκολα αυτά. Εννοείται ότι μαθαίνουμε κάθε ρήμα με τη δικιά του ιδιαιτερότητα. Θα έχετε στο νου σας όμως ότι αυτά τα ρήματα σε ένο που μας δείχνουν μία αλλαγή, μάλλον θα έχουν αόριστο ήνα, μακρινά, κοντινά ή άνα, ζεστανά, παράδειγμα. Και περισσότερα από αυτά τα ρήματα, όπως και προτάσεις για να δοκιμάσετε τις γνώσεις σας και την τύχη σας και για να μάθετε ίσως κάποιες καινούριες λέξεις και εκφράσεις, θα βάλω κάτω στην περιγραφή του βίντεο.
και περιμένω τα σχόλιά σας, τις απαντήσεις σας στις ερωτήσεις, τα σχόλιά σας, τις επιθυμίες σας, οτιδήποτε θέλετε να αναφέρετε, θα χαρώ πολύ να το διαβάσω. Εύχομαι να έχετε ένα ωραίο Σαββατοκύριακο, ψέματα, γιατί εσείς θα δείτε Κυριακή το βίντεο. Ναι, να έχετε μία ωραία εβδομάδα, να είστε καλά και να είμαστε όλοι καλά και να τα ξαναπούμε την επόμενη Κυριακή. Αυτά για σήμερα. Σας χαιρετώ. Γεια σας.